Γεια σας, σε ένα ακόμη βίντεο. Παίξουμε Brawl Stars. Αυτή τη φορά δεν είναι όλα τέτοια, ακούγονται όλα. Και από ό,τι βλέπετε έχω κάνει Max Power τον Edgar. 5.000, εγώ έχω 50 γιατί τα ξόδεψα. Για να πάρω το... δεν κατά λάθος. Για να πάρω αυτό. Τώρα είμαι στην Τάρα. Ο αγαπημένος μου παίκτης είναι ο Kit. Αν δεν ξέρετε ποιος είναι ο Kit, είναι αυτός εδώ. Στη δεύτερη θέση είναι ο Spike. Και άμα δεν τον ξέρετε είναι πάλι αυτός, γιατί μου αρέσει έτσι. Και στην τρίτη θέση, πού είναι? Στην τρίτη θέση είναι ο Doug. Και ο Doug, να ξέρετε, είναι πολύ σπασμένος. Αλλά τώρα βέβαια δεν υπάρχει αυτό. Είναι πολύ σπασμένος όταν υπάρχει εκείνο ένα map που γίνεσαι μεγάλος και προσπαθούν να σε πολεμήσουν κάτι άτομα, τέλος πάντων, κάτι παίκτες. Και άμα έχεις μείνει πολύ low και έχεις την ειδική, την κάνεις και κάπως έτσι γεμίζεις μετά όλη σου τη ζωή και όλος είσαι θάνατος. Δεν γίνεται να με νικήσεις με αυτόν τον παίκτη. Δυστυχώς δεν μπορώ να παίξω rank. Γιατί πρέπει να φτάσω 12 παίκτες σε μια power. Το Dynamite θέλω άλλο ένα power να τον ανεβάσω. Θα πάμε ένα solo για αρχή. Ωραία, εδώ έχω solo 43 νίκες. Duo 80, αϊνδέ, χάζεψα. Και στα 3v3, όλα μαζί από τα 3v3 είναι 535. Diamond που δεν μπορώ να παίξω και θέλω να παίξω, τέλος πάντων. Αυτό είναι το ID μου, όποιος θέλει να με κάνει friend request. Top bros εδώ πέρα, ό,τι καλύτερο να ξέρετε, top bros μόνο. Αυτό. Και πάμε ένα solo. Βασικά, πριν πάω solo, θα ήθελα να μου πείτε ποιος είναι εσάς ο αγαπημένος σας παίκτης. Οκ. Πάμε τώρα ένα solo. Και αυτός είναι Edgar δίπλα μου. Είδα καλά, έτσι δεν είναι? Όχι, Edgar είναι. Αλλά είναι κατάλληλο. Όχι, είναι απλώς ο κατάλληλος Edgar. Δεν ξέρω να πάει, ναι, καλά, οκ, δεν θα βλέπω. Don't be salty. How much time are you? Μόλις
μόλις έκανα teaming από ό,τι είδατε και έχασα, οκ. Αυτό πρώτη φορά το κάνω σε teaming. Δεν μου έχει ξανατύχει και μπράβο στον Pro Master. Με πήρε και το kill βέβαια. Θα παίξουμε μέχρι τα 5.430 κύπελα, έτσι. Και μετά θα κλείσει το βίντεο. Λοιπόν, όχι μπήρε φίλε δίπλα μου. I could do this if I wanted to. Έλα πάνω εδώ. Όχι. Έλα ρε που. Ρε φίλε. Συγγνώμη παιδιά, αλλά... Πάμε play again. Ίσως να πάμε λίγο πιο κάτω από τα τόσα κύπελα. Δεν βλέπω να τα φτάνουμε. Οκ, πάρ' το άχρηστε. Μάθω να παίζει με τον μπαμπά σου. Δεν είναι κανένα τίποτα. Τι έγινε, θα βάζω. Όχι. Τι βαράζω. Δεν θέλω. Πόνεσα. Κυρά. Back on the grind. Πάρ' το βλάκα, βλάκα. Όχι! Όχι βρε παιδιά. Έλα. Ανοίξει κι άλλος από εκεί μέσα. Το πουθενά. I could do this if I wanted to. Λοιπόν... Πάμε ένα ακόμα solo και μετά πάμε 5v5 knockout. Γιατί... Can't believe I have to do this. Μπρο, γιατί... Θα πάνε καλπογόνια και για σεμένα, κανένα. Δεν χαλαρώσει εδώ μέσα. Ναι, οκ, Edgard. Δεν σε βλέπω ρε μπρο. Ναι ρε μπρο, μην ασχολείσαι, δεν σε βλέπω. Όχι! Όχι ρε πέλα! Μάλλον θα πάμε στο knockout γιατί δεν... Ναι. Όχι, δεν βλέπω τελικά. Όχι! Τι έκανα? Πες, ωραία βγήκα. Όχι! Δεν το ζω αυτό. Θα πάμε με Dynamite. Βέβαια δεν έχω το jump, το θέλω full το jump. 9,5 λεπτά. I'm so gonna win everything. Μπρο, δεν κάνεις
spray, δεν μπράβο. Είναι η τύπησα ρε. Ρε βλάκες, μη χώνεστε δύο. Τουλάχιστον είναι Βιάννα. Ο Αντώνιο. Έλα ρε Μέλισσα Χριστή. Καλά, σου πέθανε. Άστο, εντάξει. Time for trouble. Πάρτε Αντώνιο, όπως τον λένε. Έκλεψε το kill. Ναι, έκλεψε το kill. Coach, το μόνο που σου θέλω είναι να νικήσεις. Εγώ πέθανα από βλακία, αλλά έφαγα την σπρεϊά, την σπρεδίδα. Το μόνο που θέλω είναι να ζήσεις. Ας το πάει δική τώρα. Ξαναπήρε δική. Πώς πήρε δική ρε άλλο. Τώρα θα ξαναπάρει δική. Με έναν μαγικό τρόπο. Μπράβο ρε μάγκα. Let's see what's buzzing. Let's go. Back on the grind. Back on the grind. Δεν το ζω αυτό. Σε ζούσα. Πώς έζησες βρεβλαμένη. Πώς είναι δύο. Δεν το είδα ότι είναι δύο. Είναι δύο, δεν το είδα. Ωραία φίλε. Είπα τι σου play game ο Edgar. Πάλι καλό. 1/5. Πάτησε play game.
Τέλεια, αυτό μου άρεσε. Έλα, εντάξει, δεν μπορώ να κάνω magic art. Να είναι και δίπλα μου. Άμα είχα το jump. Πήρα τουλάχιστον εκεί. Α, δύο, έλα, το έχεις, το έχεις. Ναι. Καλύψου, βλαμμένη. Κοίτα τι κάνει τώρα. Ένα HP. Το είδατε όλοι, έτσι δεν είναι? 1 HP έμεινε. 1. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, πατήστε ένα like, ένα subscribe. Βάλαμε κάτι free εδώ. Αυτό θα τα ανοίξουμε. Θα τα ανοίξουμε σε αυτό το βίντεο. Και δώστε πιο πολλά λεφτά. Αυτό εντωμεταξύ. Ψέματα λέω. Αυτό να το ανοίξουμε τώρα ή σε ένα επόμενο βίντεο. Θα το ανοίξουμε σε αυτό το βίντεο. Ένα free star super rare. Παίκτη δεν τυχαίνεις με αυτό. Αυτό είναι το πιο σίγουρο. Μπρο, τι έχει πάθει σήμερα το τέτοιο? Γιατί τους δίνει... Κοίτα λίγο. Κοίτα εκεί. Αρχίζεις από εδώ, ωραία. Από αυτό. Θα δίνει 11 μάξ. Σου δίνει και όλα αυτά. Σου δίνει αυτόν, σου δίνει αυτόν, σου δίνει αυτόν. Αυτόν. Αυτήν. Τι είσαι το καλό, ρε φίλε.
Τι να πω, τι έχει πάει το Brawl Stars εδώ, θέλει να βγάλει χρήματα. Σε αυτό το βίντεο, bye bye.